Καλημέρα Λάνια μου. Ξεκινάμε και σήμερα, πάμε τη βολτίτσα μας. Πάμε σε μια παραλία με λίγο πρόστιχο όνομα. Πώς την είπαμε στο αυτή την παραλία? Πώς? Τσονίμα. Α, Τσονίμα, ναι. Τι? Τσονίμα. Τσονίμα, χωρίς που. Ωραία, λοιπόν, Τσονίμα λοιπόν η παραλία. Όσοι ξέρουν το Βρωμοπούσι που είναι έτσι λίγο πιο διαδεδομένο, είναι δίπλα. Λίγο βαρετή διαδρομή για να είμαι ειλικρινής, δηλαδή δεν έχει κάτι Αττική, μπαίνεις, την τελειώνεις, κάνεις αριστερά εκεί απέναντι από Κερατέα, Καλύβια, δεν θυμάμαι, προς Βρωμοπούσι και συνεχίζεις παραλιακά τον δρόμο και τσουπ, έφτασες. Πάμε λοιπόν προς τα εκεί, έχουμε περάσει, γιατί εμείς έχουμε κάνει όλη την ακτογραμμή εδώ της Αττικής με τη μηχανή, αλλά δεν έχουμε κάτσει για μπάνιο. Σήμερα θα είναι η πρώτη φορά που θα κάτσουμε να δούμε τι παίζει και είπαμε να σας πάρουμε μαζί. Οπότε αράχτε. Εδώ περίεργη, ωραία, ευθεία, γενικά, έτσι και πυρούλα από πάνω, ωραίο τυπικό, θέλεις δηλαδή να κάνεις τα αυτοκίνητα και τέτοια, μπορεί. Εδώ τώρα ακολουθούμε τον δρόμο για το Βρωμοπούσι. Πολύ ωραία παραλία, αγαπημένη. Τώρα εδώ όπου και να βρίσκεται, Δασκαλιό, Πόρτο 9, Κακιά Θάλασσα, Βρωμοπούσι, εκεί που πάμε εμείς στο Τσιμπούκι, πώς το είπαμε Σοφία? Όχι Τσιμπούκι. Πώς? Δεν θυμάμαι το εγώ, στο κάτι.
Τέλος πάντων, όπου και να πάτε, οι παραλίες είναι γαμάτες. Δηλαδή δεν θα ευχαριστηθείτε, είτε είστε με παιδιά, είτε είστε μόνοι σας. Βέβαια το Πορτονιά έχει μια κατηφόρα έτσι θεϊκή. Αυτοί που είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι αλλά και αυτοί που παρακολουθείτε χωρίς εγγραφή, αν θέλετε γράψτε στα σχόλια αν γουστάρετε να τους γυρίσουμε αυτές τις παραλίες σε μια μελλοντική εξόρμηση. Είναι καλή φάση για όσοι δεν έχουν έρθει από εδώ να πάρετε μια ιδέα. Άμα γουστάρετε το γράφετε και εγώ άλλο που δεν θέλω να βάλω τον πάτο που πάνω σε αυτή τη σέλα και να τριγυρνώ και να γράφω χιλιόμετρα. Οπότε περιμένω να δω. Αυτές οι διαδρομούλες μ' αρέσουν. Είναι στα κομματάκια μέσα στη φύση. Θα έχουμε και λίγο διαφορά ύψους. Και ωραία θέα. Παραστείτε από πίσω. Καλώς ήρθαμε στην Τζονίμα. Τρομερή εντύπωση μου κάνει που δεν έχει πάει κανένας τσόγλανος να προσθέσει καμιά συλλαβή μπροστά. Δεν ξέρω, μόνο εγώ το σκέφτομαι. Δεν ξέρω. Εδώ είμαστε. Εδώ μηχανάκι ευθεία, μπαπ μέσα και δροσιά. Εδώ είμαστε. Ωραία φαίνεται. Θα δούμε τόσο λίγο. Bonus βίντεο, ξεκινάμε για Βρωμοπούση.
Πολύ ωραία διαδρομούλα. Γυαλό, γυαλό. Και τσιου, δίπλα. Ο λόγος που ήρθαμε στο Βομβούσι είναι γιατί εμείς είμαστε λίγο κορπλεξικοί με τις ντουζιέρες. Οπότε ήρθαμε να κάνουμε και εδώ μια βουτίτσα. Να πέσουμε κάτω από την ντουζιέρα. Για να είμαστε και έτσι νεγκλιζέ. Μόλις κάνουμε το ντουζάκι μας θα αντιθούμε πάλι. Αν δούμε πως πάμε και κάνα καλαμάρι. Αγαπημένη παραλία εδώ, Welcome! Εδώ είναι λίγο πιο οργανωμένα γιατί εδώ θα βρείτε και μπαράκι. Μια βαράκι. Θα βρείτε και ξαπλώστρες. Καφεδάκια, μπυρίτσες. Ορίστε στραγάλια πιστικά πασατέμπο. Και γενικότερα είναι μια πολύ ωραία παραλία. Δεν πάω πιο κοντά γιατί δεν θέλω να είμαι στόκερ με αυτούς που κάνουν μπάνιο. Για να ζήσετε μια διαφορετική εμπειρία, να γίνει τσαπού. Πετάγεται. Εσείω 40 βαθμούς, παιδιά. Η ώρα είναι 3,5 ώρα το μεσημέρι. Φεύγουμε και από το Βρωμοπούσι. Είχαμε πει για καλαμαράκια, αλλά δεν ξέρω τώρα. Κάπως μας ήρθε για κρεατικό. Οπότε αφού είμαστε κοντά καλύβια, πάμε μια βόλτα από εκεί. Θα πάμε κανένα μπριζολικό και μετά σιγά σιγά να κατευθυνθούμε προς το σπίτι. Αράχτε!
φτάσαμε. Εδώ το ταβερνίο απέναντι έχει πολύ καλές κριτικές και προσωπικές. Οπότε εδώ θα ράξουμε. Να πάμε κάτι. Θα βρούμε ένα νήσιο για το χοντρούλι. Ναι, κατέβω άμα θέλεις εσύ. Ωραία. Πάει το λες. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά, αποχωρούμε. Φεύγουμε και από τα καλύβια. Και είμαστε προς το σπίτι. Το κακό είναι ότι δυστυχώς δεν έχει τίποτα ενδιαφέρον στη διαδρομή. Δηλαδή τώρα σε λίγο βγαίνουμε Αττική. Πάμε λίγο Ντουγκρού. Όλη ευθεία, μπλακωνόμαστε και σε κάνα 20 λεπτά και 20ωρο θεωρητικά βγαίνουμε στην έξοδο για το σπίτι. Αυτό λοιπόν είναι το βιντεάκι. Αν γουστάρατε, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε μια σούσα, ένα πατηλίκι, κάντε κάτι τέλος πάντων. Και τα λέμε στο επόμενο. Φιλάκια πολλά.